Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Σας καλωσορίζουμε στην τελετή αναγόρευσης του ομότιμου καθηγητή κ. Ρόντερικ Μπίτον σε επίτιμο διδάκτορα των τμήματων Φιλολογίας και Ιστορίας Αρχαιολογίας του Πανεπιστημίου Πατρών. Σας ευχαριστούμε όλους και όλες για την παρουσία σας και θα παρακαλούσαμε τον πρίτανη του Πανεπιστημίου Πατρών, καθηγητή κ. Χρήστο Μπούρα, να έλθει στο βήμα για την έναρξη της τελετής. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζω στο Πανεπιστήμιο Πατρών, στην αίθουσα τελετών Οδυσσέας Ελίτης, για μια πολύ ξεχωριστή βραδιά. Ξέρετε, εγώ δεν τα πάω καλά με το πρωτόκολλο, οπότε θα σας προσφωνήσω όλους με τη λέξη «Καλώς ήρθατε, φίλοι του Πανεπιστημίου Πατρών». Σήμερα, το Πανεπιστήμιο Πατρών, και ελπίζω η πόλη και η περιφέρεια, να βρίσκονται στην ευχάριστη θέση και να καλωσορίσουμε όλοι μαζί την αναγόρευση μιας παγκοσμίως καταξιωμένης προσωπικότητας, του ομότιμου καθηγητή της έδρας Κοραή στο King College του Λονδίνου και Προέδρου του Διοικητικού Συμβουλίου της Βρετανικής Σχολής Αθηνών, του καθηγητή Ρόντερικ Μπίτον. Η απόψινή τελετή αποτελεί και μια ξεχωριστή στιγμή για το Πανεπιστήμιο Πατρών, καθώς υποδεχόμαστε έναν μεγάλο Έλληνα. Γιατί ξέρετε καλύτερα από εμένα, γιατί εγώ έχω την ατυχία να προέρχομαι από μια βάρβαρη σχολή του Πολυτεχνείου, ότι Έλληνας δεν είναι αυτός που γεννήθηκε μόνο. Τον οποίον η σύγκλιτος του Πανεπιστημίου Πατρών, λαμβάνοντας υπόψη τη μεγάλη και διεθνή αναγνώριση της αξίας του έργου του, την εμβληματική του συμβολή στην έρευνα της νεοελληνικής και βυζαντινής ιστορίας, γλώσσας και λογοτεχνίας, αποφάσισε να του απονείμει τον τίτλο του επιτίμου διδάκτορος μετά από κοινή πρόταση των τμήματων Φιλολογίας και Ιστορίας Αρχαιολογίας της Σχολής Ανθρωπιστικών και Κοινωνικών Επιστημών του Πανεπιστημίου μας. Ο καθηγητής Μπίτον, ταξιάρχης του τάγματος της τιμής της Ελληνικής Δημοκρατίας από το 2019, έγινε επίτιμος Έλληνας πολίτης τον περασμένο Μάρτιο του 2023 σε ορκομοσία που τελέστηκε στην Τράπεζα της Ελλάδος. Και είναι τύχη αγαθή που απόψε κοντά μας, με άλλη ιδιότητα, είναι ο τότε ειδικός γραμματέας, ο οποίος του απονείμει τον τίτλο. Σας ευχαριστούμε, κύριε Μπαλέρμπα. Στη μακρά ερευνητική ακαδημαϊκή του πορεία, ο κύριος Μπίτον μελετά τον ελληνικό πολιτισμό, έχοντας προσεγγίσει την πορεία της νεότερης Ελλάδας από πολλές διαφορετικές όψεις, ερεύνησε την βυζαντινή και νεοελληνική λογοτεχνία, μελέτησε σε βάθος το Σεφέρι, διάβασε το Γκαζαντζάκι και επαναξέτασε τη ζωή και το έργο του Λόρδου Μπάιρον μέσα από μια μακρά διαδρομή της σχέσης του με την Ελλάδα. Στο πιο πρόσφατο βιβλίο του, που θα έχουμε τη χαρά και την τιμή αύριο να το παρουσιάσουμε στο Πολύεδρο και είστε όλοι καλεσμένοι, «Οι Έλληνες, μια παγκόσμια ιστορία», ο κύριος Μπίτον αφηγείται την ιστορία του ελληνικού πολιτισμού, ενός πολιτισμού που συνέβαλε περισσότερο από οποιοδήποτε άλλον στον τρόπο με τον οποίο ζούμε σήμερα σε αυτό που καλώς ή κακώς λέμε Δύση. Τονίζει στο έργο του ότι τα ελληνικά είναι μία από τις 3 γλώσσες παγκοσμίως που παρουσιάζουν αδιάσπαστη συνέχεια στο γραπτό λόγο επί 3 χιλιετίες και πλέον. Ο ίδιος πιστεύει ακράδαντα ότι η μακρά ιστορία των Ελλήνων είναι σίγουρα μία από τις πλουσιότερες, αν όχι πλουσιότερη, σε όλη την παγκόσμια ιστορία. Αυτή η ιστορία, κυρίες και κύριοι, δεν αφορά μόνο τους Έλληνες, αλλά είναι μια ιστορία για όλο τον κόσμο μας. Αναφέρω μερικές από τις κριτικές που έχουν γραφτεί για το βιβλίο του κυρίου Μπίτον, Γκρέγκορι Νάγκη, ένα αριστούργημα γραμμένο από τον κορυφαίο ειδήμονα σε κάθε τι ελληνικό. Η κυρία Φλέμινγκ, ο Μπίτον είναι ίσως ο μοναδικός άνθρωπος σήμερα που είναι σε θέση να χωρέσει με τέτοια ακρίβεια και γνώση 3.500 χρόνια μιας τέτοιας ιστορίας σε ένα και μοναδικό τόμο. Προφανώς δεν θα τολμήσω ένας άνθρωπος που αφιέρωσε τα χρόνια του σε σπουδές του Πολυτεχνείου, τις βάρβαρες σπουδές, να αναφερθώ λεπτομερώς στο έργο
την ερευνητική και ακαδημαϊκή πορεία του καθηγητή Μπίτον. Υπάρχουν άλλες αξιότερες από μένα συναδέλφισες, η κυρία Άννα Μαρίνα Κατσιγιάννη και η κυρία Κωνσταντίνα Καρακώστα, οι οποίες γνωρίζουν καλύτερα την επιστημονική πορεία του τιμωμένου. Θα ήθελα όμως να τολμήσω να τονίσω ότι ο τιμόμενος με την ενασχόλησή του με την ελληνική και βυζαντινή ιστορία, γλώσσα και λογοτεχνία και με το επιστημονικό κύρος και διεθνή ακτινοβολία που διαθέτει, έχει συμβάλει στην προβολή της χώρας μας διεθνώς και γι' αυτό επιτρέψτε μου εκ μέρους σας να τον ευχαριστήσω από καρδιάς. Ως εκ τούτου, θεωρώ ότι πρόκειται για μια προσωπικότητα διεθνούς εμβέλειας και κύρους που απολύτως δικαιωματικά θα περιενδυθεί σήμερα την τίβανο του Ιδρύματός μας. Κύριε Μπίτον, με ιδιαίτερη τιμή και χαρά επιτρέψτε μου να σας καλωσορίζω στο Πανεπιστήμιο Πατρών και σας καλωσορίζω με την ιδιότητα που έχετε και δεν αντιχάσετε, γιατί είστε ο μεγαλύτερος εν ζωή φιλέλληνας αυτή τη στιγμή. Σας ευχαριστώ που είστε σήμερα μαζί μας. Ευχαριστούμε και εμείς τον κύριο Πρίτανη. Ακολουθεί χαιρετισμός από την πρόεδρο του Τμήματος Φιλολογίας, καθηγήτρια κυρία Εφημία Καρακάντζα. Καλησπέρα σας. Κύριε Πρίτανη, αφήσετε το πρωτόκολλο σε μένα, έτσι. Θα ξεκινήσω όμως από τον εκλεκτό μας καλεσμένο. Η προσφώνηση πηγαίνει σε αυτόν δικαιωματικά. Εκλεκτέ μας καλεσμένε Ρόντρικ Μπίτον. Αξιότιμε κύριε Πρίτανη, αξιότιμε κύριε Γενική Γραμματέα του Υπουργείου Εσωτερικών, κύριε Μπαλέρμπα, αξιότιμη κυρία Γεροπαναγιώτη, πρόεδρο του Πολιτιστικού Οργανισμού του Δήμου Πατρέων, αξιότιμες και αξιότιμη κυρία Πριτάνης, κύριοι κοσμήτορες, αγαπητές και αγαπητοί φίλοι, νομίζω μέχρι εδώ, αγαπητές φοιτήτρες και αγαπητοί μας φοιτητές. Με ιδιαίτερη συγκίνηση και χαρά απευθύνω αυτόν τον χαιρετισμό εκ μέρους όλων των μελών του Τμήματος Φιλολογίας προς τον εκλεκτό μας καλεσμένο Ρόντρικ Μπίτον, ο οποίος σε λίγη ώρα θα γίνει μέλος της μεγάλης οικογένειας του Πανεπιστημίου Πατρών. Και θα σας εξηγήσω τους λόγους της συγκίνησής μου. Στην προμετωπίδα της ελληνικής έκδοσης του βιβλίου του Ρόντρικ Μπίτον, με τίτλο «Οι Έλληνες, μια παγκόσμια ιστορία», υπάρχει ένα απόσπασμα της ομιλίας του Γιώργου Σεφέρη στη Σουηδική Ακαδημία το 1963, όταν του απονεμήθηκε το βραβείο Νόμπελ Λογοτεχνίας. Σας διαβάζω το παράθεμα. «Δεν θα πω πως είμαστε από το ίδιο αίμα, γιατί αποστρέφουμε τις φιλετικές θεωρίες. Αλλά κατοικούμε πάντα την ίδια χώρα και κοιτάμε τα ίδια βουνά που τελειώνουν στη θάλασσα». Και σε ένα άλλο σημείο αυτού του ίδιου λόγου, ο Σεφέρης είπε «Ανήκω σε μια χώρα μικρή, ένα πέτρινο ακροτήρι στη Μεσόγειο, που δεν έχει άλλο αγαθό παρά τον αγώνα του λαού, τη θάλασσα και το φως του ήλιου. Είναι μικρός ο τόπος μας, αλλά η παράδοσή του είναι τεράστια και το πράγμα που τη χαρακτηρίζει είναι ότι μας παραδόθηκε χωρίς διακοπή. Η ελληνική γλώσσα δεν έπαψε ποτέ της να μιλιέται». Αυτήν την ιστορία των ανθρώπων που μιλούν ελληνικά μέσα στους αιώνες αδιάλειπτα αποφάσισε ο Ρόντρικ Μπίτον να γράψει σε ένα από τα δημοφιλέστερα βιβλία του. «Οι Έλληνες, μια παγκόσμια ιστορία». Κυκλοφόρησε στα αγγλικά το 2021, σε ελληνική μετάφραση το 2022. Είναι για τους Έλληνες, δηλαδή αυτούς που μιλούν ελληνικά. Και είναι παγκόσμια γιατί, κατά πώς λέει ο συγγραφέας του βιβλίου, με τον έναν ή τον άλλον τρόπο, όλα όσα αυτοί οι άνθρωποι φαντάστηκαν, επινόησαν και δημιούργησαν, έγιναν η κοιτίδα, η πατρίδα και η μητρίδα του παγκόσμιου πολιτισμού. Η γλώσσα τους διαπότισε τις άλλες γλώσσες, η σκέψη τους μπόλιασε τις φιλοσοφίες άλλων λαών, το θέατρό τους παίζεται σε όλα τα θέατρα του κόσμου, η αρχιτεκτονική τους βρίσκεται σε κάθε μας βήμα στην περιφέρεια αυτής της γης. Ο Ρόντρικ Μπίτον, με μεγάλη τόλμη, που δεν είναι τόσο συνηθισμένη στους τόπους από όπου ξεκίνησε, και ενώ τη Μεγάλη Βρετανία, αγάπησε τη Νέα Ελλάδα και διαπίστωσε τις βαθιές συνέχειες, περισσότερο από τις επεισοδιακές ασυνέχειες αυτού του λαού.
Αυτό που μέτρησε για τον Ρόντρικ Μπίτον είναι οι συγγένειες που σφυριλατήθηκαν πάνω στο αμμόνι της γλώσσας. Από τη λαϊκή ποίηση στον Σεφέρι και από το μεσαιωνικό ελληνικό ρομάντζο στη δημιουργία του σύγχρονου ελληνικού έθνους, ο Μπίτον είδε αυτή την ποίηση, την παράδοση, τον λυρισμό, τη γλώσσα σε αυτό το πέτρινο ακροτήρι στη Μεσόγειο, όπως λέει ο αγαπημένος του Σεφέρης. Τελειώνοντας τον χαιρετισμό, θα τραβήξω κι εγώ ένα ενοποιητικό νήμα που περνάει μέσα από τις λέξεις και την ποίηση, το φως και τον αγέρα, και ξεκινάει από τον πρώτον μεγάλο ποιητή που έγραψε στην ελληνική γλώσσα, τον Όμηρο και την Οδύσσειά του. Θα μπορούσα από εκεί εύκολα να περάσω στον αγαπημένο μας Καβάφη, την Αλεξάνδρειά του και την Ιθάκη του, αλλά αυτή τη φορά τον προσπερνάω. Και φτάνω στον άλλον αγαπημένο ποιητή, συγγραφέα και διανοητή και στη δική του Οδύσσεια, που η πρώτη της έκδοση έγινε το 1938, τον Νίκο Καζαντζάκη. Διαβάζω λοιπόν ένα απόσπασμα που απευθύνεται στον ήλιο, αλλά μιλάει για τούτη τη γη. Ήλιε, μεγάλη Ανατολίτη μου, χρυσό σκουφί του νου μου, αρέσει μου στραβά να σε φορώ, πεθύμησα να παίξω, όσο να ζεις, όσο να ζω κι εγώ, για να χαρεί η καρδιά μας. Καλή είναι τούτη γης, αρέσει μας, σαν το σγουρό στα φύλλη στον πλάβο αγέρα, Θεέ μου, κρέμεται, στο δρόλαπα κουνιέται και την τσιμπολογούν τα πνεύματα και τα πουλιά του ανέμου. Ας την τσιμπολογήσουμε κι εμείς, να δροσερέψει ο νους μας. Η σημερινή βραδιά θεωρώ ότι θα είναι ένα τέτοιο τσιμπολόγημα του νου σε αυτήν εδώ την ευφρόσινη συντροφιά. Αγαπητέ Ρόντρικ Μπίτον, καλώς ήρθατε στο Πανεπιστήμιό μας. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Καρακάντσα. Ακολουθεί χαιρετισμός από την πρόεδρο του Τμήματος Ιστορίας Αρχαιολογίας, κυρία Έλλη Λεμονίδου. Αξιότιμη κύριε Πρίτανη, κύριε Γενική Γραμματέα του Υπουργείου Εσωτερικών, κύριε Μπαλέρμπα, κυρία Γεροπαναγιώτη, Αντιδήμαρχο Πολιτισμού του Δήμου Πατρέων, αξιότιμε προσκεκλημένε μας κύριε Μπίτον, κυρίες και κύριοι Αντιπριτάνης, κύριοι Κοσμήτορες, κυρίες και κύριοι Πρόεδροι, αγαπητοί συνάδελφοι, αγαπητοί φοιτητές, αγαπητά μέλη της πανεπιστημιακής κοινότητας, κυρίες και κύριοι. Αισθάνομαι πραγματικά μεγάλη τιμή για το γεγονός ότι με την ιδιότητα της Προέδρου του Τμήματος Ιστορίας Αρχαιολογίας του Πανεπιστημίου μας, χαιρετίζω σήμερα αυτή την πολύ ιδιαίτερη εκδήλωση και ταυτόχρονα καλωσορίζω και από τη μεριά μου στο Πανεπιστήμιο Πατρών ένα πολύ σημαντικό εκπρόσωπο των ελληνικών σπουδών στο εξωτερικό. Για το έργο του καθηγητή Ρόντρικ Μπίτον θα σας μιλήσουν στη συνέχεια αναλυτικά οι συνάδελφοί μου. Θα μου επιτρέψετε ωστόσο από τη μεριά μου να εστιάσω σε ορισμένα σημεία που προσδίδουν κατά τη γνώμη μου ιδιαίτερη συμβολική αξία στη σημερινή εκδήλωση. Το πρώτο στοιχείο είναι το γεγονός ότι στο πρόσωπο του καθηγητή Μπίτον δεν τιμάται μόνο ο ίδιος ο χαλκέντερος ερευνητής και πανεπιστημιακός δάσκαλος με την τεράστια προσφορά στο επιστημονικό του αντικείμενο. Έχω την αίσθηση πως το πρόσωπό του τιμάται η μακρά παράδοση της μελέτης του νέου ελληνισμού στο Ηνωμένο Βασίλειο. Τιμάται ακόμα ευρύτερα το πρόσφατο παρελθόν, αλλά και το παρόν των ελληνικών σπουδών στο εξωτερικό. Αξίζει να πω δύο λόγια παραπάνω σε αυτό το σημείο. Δεν ξέρω αν έχουμε συνειδητοποιήσει πραγματικά, ως ακαδημαϊκή κοινότητα και ως κοινωνία συνολικά, τη βαρύτητα της παρουσίας των εδρών νεοελληνικών σπουδών στο εξωτερικό. Αν ένας βασικός πυλώνας προώθησης της ελληνομάθειας είναι με την ευρεία έννοια του όρου, είναι η προώθηση της διδασκαλίας της ελληνικής ως ξένης γλώσσας, οι έδρες νεοελληνικών σπουδών αποτελούν τον αμέσως επόμενο πυλώνα, το δεύτερο δηλαδή επίπεδο, στο οποίο η εξοικείωση με τη γλώσσα και τον πολιτισμό της Ελλάδας μετατρέπεται σε πεδίο έρευνας και παραγωγής επιστημονικής γνώσης. Παρά τα γνωστά σε όλους προβλήματα με τα οποία βρίσκεται αντιμέτωπος ο κλάδος στο εξωτερικό, ιδίως σε μια περίοδο γενικότερης κρίσης των ανθρωπιστικών σπουδών σε διεθνές επίπεδο, οι διάσπαρτοι πυρήνες καλλιέργειας των ελληνικών γραμμάτων συνεχίζουν με ιδιαίτερο δυναμισμό το έργο τους. Κατά τη διάρκεια των σπουδών μου στη Γαλλία, είχα την ευκαιρία να βιώσω από κοντά
τη δυναμική και τις πολλαπλές δυνατότητες μιας έδρας νεοελληνικών σπουδών. Πέρα από το καθ' αυτό διδακτικό και επιστημονικό τους έργο, οι έδρες αυτές λειτουργούν συχνά ως σημεία αναφοράς και συσπήρωσης για κάθε ενδιαφερόμενο εντός και εκτός ακαδημαϊκού χώρου για την Ελλάδα. Εστιάζοντας στο επιστημονικό έργο, είναι αλήθεια ότι οι αλλοδαποί ερευνητές των ελληνικών ζητημάτων προσέχονται στον ερευνητικό στίβο με ορισμένα υγιεινή πλεονεκτήματα, προσφέροντας τη διαφορετική τους ματιά, το μπόλιασμα με τις δικές τους νοοτροπίες, με τη δική τους εκπαιδευτική και επιστημονική συγκρότηση. Κομίζουν εν τέλει και την πολύτιμη ενίοτε αρετή της απόστασης, η οποία είναι εκ των πραγμάτων αδύνατον να αναζητηθεί στους εγχώριους ερευνητές που γεννήθηκαν και μεγάλωσαν στην Ελλάδα και έχουν την ελληνική ως μητρική γλώσσα. Δεν είναι τυχαίο άλλωστε το γεγονός ότι πολλά έργα και πολλές μονογραφίες ξένων ερευνητών αποτελούν εδώ και πολλά χρόνια αναπόσπαστο μέρος του κανόνα των νεοελληνικών σπουδών, τόσο στον τομέα της νεοελληνικής φιλολογίας, όσο και εκείνων της ιστορίας. Μέσα σε αυτή τη λαμπρή χωρία των ξένων νεοελληνιστών, ο καθηγητής Ρόντρικ Μπίτον ξεχωρίζει εδώ και δεκαετίες για την ποιότητα της ερευνητικής δουλειάς του, για την ευρύτητα των επιστημονικών του ενδιαφερόντων, για το ανήσυχο πνεύμα του, χάρη στο οποίο εντοπίζει διαρκώς νέα πεδία μελέτης και καταπιάνεται με αυτά με ζήλο και αποτελεσματικότητα. Θα τόνιζα ιδιαίτερα σε πόσο μεγάλο βαθμό ο καθηγητής Μπίτον έχει καλλιεργήσει και σωματώσει στο έργο του και ιδιαίτερα στις πιο πρόσφατες μελέτες του τις διαστάσεις της διαθεματικότητας και της διεπιστημονικότητας. Η επιλογή αυτή, την οποία έχουν υιοθετήσει βεβαίως και αρκετοί άλλοι νεοελληνιστές, συντονίζει κατά έναν τρόπο τις νεοελληνικές σπουδές με μια ολοένα και πιο δημοφιλή ερευνητική τάση, σύμφωνα με την οποία πολλά από τα ερωτήματα που διατυπώνονται στο ευρύτερο πλαίσιο των ανθρωπιστικών σπουδών, και όχι μόνο των ανθρωπιστικών σπουδών, δεν μπορούν να βρουν ικανοποιητική απάντηση μέσα στο στενό πλαίσιο μιας μόνο επιστημονικής πειθαρχίας, αλλά απαιτούν επικοινωνίες και συγκλήσεις περισσότερων του ενός κλάδου. Από αυτή την άποψη, η επιλογή να τιμηθεί σήμερα ο καθηγητής Μπίτον από κοινού από τα δύο τμήματα φιλολογίας και ιστορίας αρχαιολογίας έχει μια προφανή και απολύτως λογική εξήγηση. Θα μου επιτρέψετε να μνημονεύσω σχετικά ένα ενδεικτικό, αλλά ιδιαίτερα χαρακτηριστικό παράδειγμα από τη δουλειά του. Για πολλά χρόνια, η σύνθεση μιας αναλυτικής και τεκμηριωμένης βιογραφίας για τον Γιώργο Σεφέρη αποτελούσε μια από τις μεγάλες ανοιχτές προκλήσεις στον χώρο των ελληνικών σπουδών, με δεδομένη βέβαια τη σημασία της προσωπικότητας του Σεφέρη, αλλά και τις πολλές ιδιαιτερότητες τη σύζευξη βίου και έργου στην περίπτωσή του. Ο Ρόντρικ Μπίτον κατάφερε να ανταποκριθεί με επιτυχία σε αυτή την πρόκληση, καταθέτοντας ένα εμβληματικό έργο, στο οποίο συνδυάζει με μαεστρία πρώτον τη λαμπρή αφηγηματική παράδοση της αγγλοσαξονικής σχολής στον τομέα της βιογραφίας. Δεύτερον, την εξαντλητική τεκμηρίωση μέσα από έναν ιδιαίτερα πυκνό και τερόκλητο κόρπους υλικό, με παράλληλη σχολαστική αξιοποίηση τόσο των πρωτογενών πηγών, με την αυστηρότητα και την ακρίβεια ενός ιστορικού ερευνητή, όσο και του λογοτεχνικού έργου. Και τρίτον, την εύστοχη και τεκμηριωμένη ένταξη του Σεφέρη ως διπλωμάτη, ως ποιητή και ως πνευματικού ανθρώπου μέσα στο ευρύτερο πολιτικό, κοινωνικό, πνευματικό και ιδεολογικό κλίμα της εποχής του. Υπάρχει όμως και μια άλλη αξιοσημείωτη διάσταση στη σημερινή επιτιμοποίηση. Πέρα από το αμιγώς επιστημονικό του έργο, ο Ρόντρικ Μπίτον είναι εδώ και πολλά χρόνια ένας άτυπος, αλλά ουσιαστικότατος πρεσβευτής της Ελλάδας στο Ηνωμένο Βασίλειο, αλλά και του Ηνωμένου Βασιλείου στην Ελλάδα. Και κάτι ίσως ακόμα σημαντικότερο, ο καθηγητής Μπίτον αποτελεί εκ των πραγμάτων ένας από τους σημαντικότερους διαμεσολαβητές των ελληνικών σπουδών στην αγγλική γλώσσα, συνεχίζοντας την παράδοση λαμπρών ελληνιστών ή και μεταφραστών από τις προηγούμενες γενιές. Χωρίς σε καμιά περίπτωση να υποτιμάται η ποιότητα και η σημασία της καλλιέργειας των νεοελληνικών σπουδών σε άλλες χώρες, προανέφερα το πολύ σημαντικό παράδειγμα της Γαλλίας, είναι δεδομένο πως η δυναμική και το ειδικό βάρος της αγγλικής γλώσσας προσδίδουν μία άλλη διάσταση στην προώθησή τους, καθώς ό,τι γράφεται και δημοσιεύεται σε αυτή τη γλώσσα απευθύνεται δυνητικά σε μία παγκόσμια επιστημονική και πνευματική αγορά. Για όλους αυτούς λοιπόν τους λόγους, η αναγόρευση του Ρόντρικ Μπίτον σε επίτιμο διδάκτορα του Πανεπιστημίου Πατρών συνιστά μια πολύ ιδιαίτερη τιμή στην ιστορία της καλλιέργειας των ανθρωπιστικών σπουδών στο Ίδρυμά μας
και ένα συμβολικό ορόσημο για την περαιτέρω διερεύνηση συνεργειών και συνεργασιών με το βρετανικό ακαδημαϊκό κόσμο. Από τη μεριά μου, λοιπόν, δεν έχω παρά να συγχαρώ και να εκφράσω την ευγνωμοσύνη μου προς τον καθηγητή Ρόντρικ Μπίτον για την πολύπλευρη προσφορά του στις νεοελληνικές σπουδές και να ευχηθώ να συνεχίσει να προσφέρει για πολλά ακόμα χρόνια τα έργα του Μόχθου και της Σοφίας του. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ και εμείς την κυρία Λεμονίδου. Και τώρα θα παρακαλούσαμε την αναπληρώτρια καθηγήτρια του Τμήματος Φιλολογίας, κυρία Άννα Μαρία Κατσιγιάννη, να έρθει στο βήμα για να παρουσιάσει τον τιμόμενο. Αξιότιμε κύριε Πρίτανη, αξιότιμε γραμματέα του Υπουργείου Εσωτερικών κύριε Μπαλέρμπα, αξιότιμη κυρία Γεροπαναγιώτη, πρόεδρε του Πολιτιστικού Οργανισμού Δήμου Πατρέων, αξιότιμε προσκεκλημένε μας, κύριε Ρόντρικ Μπίτον, κυρίες και κύριοι αναπληρωτές Πριτάνεων, κύριοι κοσμήτορες, κυρίες και κύριοι πρόεδροι, αγαπητοί συνάδελφοι και μέλη της πανεπιστημιακής κοινότητας, αγαπητές μας φοιτήτριες και αγαπητοί φοιτητές, κυρίες και κύριοι, ο ομότιμος καθηγητής Ρόντρικ Μπίτον γεννήθηκε και μεγάλωσε στο Εδιμβούργο. Σπούδασε αγγλική φιλολογία στο Κέιμπριτζ, από όπου έλαβε στη συνέχεια το διδακτορικό του δίπλωμα στην νεοελληνική φιλολογία. Από το 1981 ως τη συνταξιοδότησή του δίδαξε σύγχρονη ελληνική και βυζαντινή ιστορία, γλώσσα και λογοτεχνία στο King's College του Πανεπιστημίου του Λονδίνου. Από το 1988 μέχρι και την αφιπηρέτησή του κατήχε την έδρα Κοραή του Κέντρου Ελληνικών Σπουδών και από το 2012 υπήρξε διευθυντής του Κέντρου Ελληνικών Σπουδών στο ίδιο πανεπιστήμιο. Στην Ελλάδα κυκλοφορούν τα βιβλία του «Η ερωτική μυθιστορία του ελληνικού μεσαίωνα», «Η εισαγωγή στην νεότερη ελληνική λογοτεχνία», «Η εξαίρετη βιογραφία του Γιώργου Σεφέρη», Γιώργος Σεφέρης «Περιμένοντας τον Άγγελο», «Η μελέτη ο Καζαντζάκης μοντερνιστής και μεταμοντέρνος», «Η ιδέα του έθνους στην ελληνική λογοτεχνία από το Βυζάντιο στη σύγχρονη Ελλάδα» και το βιβλίο με τη συναρπαστική αφήγηση «Ο πόλεμος» του Μπάιρον. Επίσης, πολύ γνωστά βιβλία του Μπίτον είναι η εισαγωγή στην ποίηση του Ρίτσου και η εισαγωγή στο έργο του Καζαντζάκη, επιλογή κριτικών κειμένων, ο πίνακας συμφραζομένων του Διγενή Κρήτη, ο οποίος εκπονήθηκε σε συνεργασία με άλλους ερευνητές, καθώς και το περίφημο μυθιστόρημά του «Τα παιδιά της Αριάδνης», αλλά βέβαια και οι πολύ αξιόλογες μεταφράσεις του της ελληνικής λογοτεχνίας. Τα πιο πρόσφατα βιβλία του είναι τα εξής. «Ελλάδα, βιογραφία ενός σύγχρονου έθνους» και το ιδιαίτερα επιτυχημένο βιβλίο του «Οι Έλληνες, μια παγκόσμια ιστορία». Η ποιότητα του έργου, αλλά και της συνολικής πνευματικής προσωπικότητας του σημερινού τιμωμένου, αποτυπώνεται στα βραβεία και στις διακρίσεις, εγχώριες και διεθνείς. Το 2013, ο Μπίτον εξελέγει μέλος της Βρετανικής Ακαδημίας του Ηνωμένου Βασιλείου για τις ανθρωπιστικές και κοινωνικές επιστήμες. Εκλέχτηκε επίσης μέλος του Βασιλικού Κολεγίου του Λονδίνου το 2018. Τιμήθηκε με το βραβείο Νίκου Θέμελη, αλλά και με το βραβείο του Αναγνώστη για τα βιβλία του «Η ιδέα του έθνους στην ελληνική λογοτεχνία» και «Ο πόλεμος» του Μπάιρον το 2016. Στις 9 Σεπτεμβρίου 2019, ο Μπίτον έγινε υπότης ταξιάρχης του Τάγματος Τιμής από τον πρώην πρόεδρο της Ελληνικής Δημοκρατίας, Προκόπη Παυλόπουλου, για τη διαβίου συμβολή του στην προώθηση των μεσαιωνικών και σύγχρονων ελληνικών σπουδών και πολιτισμού. Το 2020 του απονομήθηκε και το βραβείο Δέδαλος της Εταιρείας Συγγραφέων. Από το 2022 είναι και πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου της Βρετανικής Σχολής Αθηνών, ενώ στις 28 Τρίτου 2023 πολιτογραφήθηκε τιμητικά Έλληνας πολίτης. Στον λίγο χρόνο που διαθέτω, θα ήθελα να σχολιάσω τη διάκριση που αναφέρεται στη διαβίου συμβολή του στα ελληνικά γράμματα. Θα έλεγα μάλιστα πως αυτή η διαβίου προσφορά έχει μια κυριολεκτική και μια μεταφορική σημασία, ακριβώς επειδή ο Μπίτον είναι ένας ακαδημαϊκός δάσκαλος και διανοούμενος, που συνέδεσε τη βιογραφία του με τη βιογραφία της Ελλάδας. Στον πυρήνα του προβληματισμού του βρίσκεται η αντίληψη ότι η Ελλάδα αναδύεται ως σύγχρονο έθνος κατά την πορεία της προς το 1821.
Είναι η σύλληψη του έθνους που προκύπτει μέσα από τις ιδέες του διαφωτισμού και δοκιμάζεται στον αγώνα της ανεξαρτησίας. Προφανώς ο Μπίτον γνωρίζει και αναγνωρίζει τις πολιτισμικές ρίζες και τις συνέχειες αυτού του νεωτερικού έθνους με άλλες ιστορικές περιόδους του ελληνισμού. Γράφει σχετικά. Η ελληνική γλώσσα έχει μια συνεχή καταγραμμένη ιστορία στη γεωγραφική περιοχή της σημερινής Ελλάδας για πάνω από 3.000 χρόνια. Δεν είναι λοιπόν από κάθε άποψη και η ιστορία του ελληνικού έθνους εξίσου παλιά? Στο τελευταίο όλεωστο βιβλίο του έχει ως αφετηρία τη γραμμική Β και τους Μικηναίους, ενώ επισημαίνει πως ο Ηρόδοτος μας κληροδότησε όχι μόνο αυτό το ομόθρησκο και το ομόγλωσσο, αλλά και τα δίπολα Ασία-Ευρώπη, Έλληνες βάρβαροι. Και πάλι μέσα από κάποιους άλλους πολέμους, αυτή τη φορά τους Περσικούς πολέμους, διαμορφώνεται η συνειδητοποίηση των Ελλήνων, πιο σωστά των πολιτών και οπλιτών των πόλεων κρατών, ότι έχουν κάτι κοινό. Πρόκειται για το ελληνικό του Ηροδότου. Αναγνωρίζουμε έτσι ένα πρώτο κόμβο στον προβληματισμό του Μπίτον, που νομίζω ότι μπορεί να μας φανεί χρήσιμος για την αναδρομική προβολή στο έργο του. Πρόκειται για την εθνική ταυτότητα, ή μάλλον το αίσθημα του συνανίκην, που οδηγεί στην εθνική ταυτότητα και από εκεί στο έθνος κράτος. Ας προσέξουμε πως σε αυτή τη βιογραφία ο Μπίτον επιλέγει να μας γνωρίσει τους κρίσιμους συμπαίκτες και συνομιλητές που είχαν οι Έλληνες. Ας θυμηθούμε το Ευαγγέλιο του Φιλελληνισμού. Είμαστε όλοι Έλληνες. Οι νόμοι μας, η λογοτεχνία μας, η θρησκεία μας, οι τέχνες μας έχουν τη ρίζα τους στην Ελλάδα. Γράφει ο εξέχων Άγγλος ρομαντικός ποιητής Σέλεϊ, σε ποίημά του αφιερωμένο στον Αλέξανδρο Μαυροκορδάτο, πρόλογο στην Ελλάδα του 1822. Κι αν για τον Σέλεϊ το ελληνικό ζήτημα είναι κυρίως πολιτισμικό, για ορισμένους άλλους ρομαντικούς έχει σαφέστατα και πολιτικό χαρακτήρα. Ο Βίρον, για παράδειγμα, μέσα στο καμίνι του αγώνα, είχε ήδη προβλέψει ότι η απελευθέρωση της Ελλάδας θα συνοδευτεί με ένα νέο πολίτευμα. Η ιδέα λοιπόν ότι οι Έλληνες όχι μόνο θα απελευθερωθούν, αλλά θα συγκροτηθούν και ως πολιτικό σώμα με θεσμούς και πολιτιακά όργανα, είναι μια ιδέα που αποκρισταλλώνεται γύρω στο 1830, όταν το νεοσύστατο έθνος κράτος γίνεται το πρότυπο βασίλειο. Αυτό το σχήμα θα ακολουθήσει ο Μπίτον τόσο στη δική του ιστορία της λογοτεχνίας, όσο και στο βιβλίο του για την ιδέα του έθνους στην νεοελληνική λογοτεχνία. Από αυτή την άποψη είναι επίσης χαρακτηριστικό ότι ο Μπίτον, συνδυάζοντας τη φιλολογική γνώση με την ιστορική αίσθηση, θα ξεχωρίσει μέσα στην ιστορία της νεοελληνικής γραμματείας μια άλλη κορύφωση των προβληματισμών γύρω από την εθνική ταυτότητα. Σε μια συνέντευξή του σημειώνει χαρακτηριστικά. Τη δεκαετία του 1940, με τις τρομερές συνθήκες της κατοχής και του εμφυλίου, έγινε ένα θαύμα στα ελληνικά γράμματα. Για σκεφτείτε τον Αλέξη Ζορμπά του Καζατζάκη, την νεολική γη του Βενέζη, τη Ρωμιοσύνη του Ρίτσου, την κύχλη του Σεφέρη, ακόμα και το άξιο νεστή του Ελίτη. Γνωρίζουμε βέβαια τον κίνδυνο που έχουν όλες αυτές οι βιογραφίες. Ο πειρασμός να μετατραπεί μια βιογραφία σε γεωγραφία είναι έντονος, ιδίως αν ο συγγραφέας δεν καταφέρει να πάρει τις αποστάσεις του τόσο απέναντι στο ιστορικό, όσο και στο λογοτεχνικό υλικό του. Αν για κάτι ξεχωρίζουν οι μελέτες του Μπίτον, είναι πως δεν εξιδανικεύει ούτε ωρεοποιεί το ελληνικό παρελθόν, δεν ακολουθεί τα συνήθη στερεότυπα για τον περιούσιο λαό και το περιούσιο έθνος, δεν κρύβει τις συγκρούσεις, τους διχασμούς και τους εμφυλίους κάτω από το χαλί, δεν συμμερίζεται τη διαρκή απολογητική στάση της δίθεν καθυστερημένης Ελλάδας απέναντι στα εξυγχρονισμένα δυτικά έθνη. Δεν θα συναντήσουμε στις αφηγήσεις του τις γνώριμες εθνικές μυθολογίες που συνήθως μεταμφιέζουν τη λατρεία στον ελληνισμό σε ένα ακόμη βέλος του νεοελληνικού εθνικισμού. Επιμελής μελετητής και γνώσης του σεφερικού έργου, έμαθε πολλά από το ζυγιασμένο λόγο του ποιητή. Ο ελληνισμός δουλεύτηκε, πλάστηκε, ζωγονήθηκε από ιδιοσυγκρασίες άλλοτε ελληνικές και άλλοτε όχι, ως την εποχή της αναγέννησης και από την εποχή εκείνη που σημειώνει το σκλάβωμα του γένους από ιδιοσυγκρασίες διόλου ελληνικές και που έδρασαν έξω από τις ελληνικές χώρες. Και θα ήθελα να μην ξεχνάμε πως από την εποχή εκείνη και πέρα δημιουργήθηκαν τα έργα που αποκρισταλλώσανε τη μορφή του πράγματος που ονομάζουμε σήμερα ευρωπαϊκό πολιτισμό.
γράφει ο Γιώργος Εφέρης στο διάλογο πάνω στην ποίηση. Ακριβώς γι' αυτό το λόγο, ο Μπίτον έχει επιλέξει να δείχνει σε όλο του το έργο πως η ανθρωπότητα έχει να μάθει όχι μόνο από την αρχαία ελληνική ιστορία, αλλά και από την νεότερη. Και συμπληρώνει. Πιστεύω πράγματι με πάθος ότι η Ελλάδα και η σύγχρονη ιστορία του ελληνικού έθνους έχουν σημασία πολύ πέρα από τα όρια της παγκόσμιας ελληνικής κοινότητας. Θα μου επιτρέψετε να κλείσω με αυτή τη στοχαστική παρατήρηση του Μπίτον. Η βιογραφία της Ελλάδας δεν είναι μια βιογραφία ενός έθνους με σημαντικές διασπορικές κοινότητες. Είναι μια ιστορία με οικουμενική σημασία και αξία, ακριβώς επειδή ο ελληνισμός είναι κάτι πολύ πιο ευρύ από την εθνοκεντρική ελληνικότητα. Ως πολιτισμική κατηγορία ο ελληνισμός δεν είναι μια κυβωτός αξιών και γραμμάτων, αλλά μια ενεργή και ζωντανή παραγωγή ιδεών και βιωμάτων. Σε αυτή τη σύγχρονη βιογραφία, ο Μπίτον ξεχωρίζει, γιατί δεν κατάφερε να γίνει μόνο ο δικός μας φιλέλληνας που αφηγήθηκε με νηφάλιο πάθος στην ιστορία της Ελλάδος και των Ελλήνων, αλλά μας κέρδισε ως αναγνώστες και συναδέλφους, επειδή υπήρξε έτη το άριστον εκείνον ελληνικός. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Κατσιγιάννη. Και τώρα ακολουθεί η παρουσίαση του τιμόμενου από την επίκουρη καθηγήτρια του Τμήματος Ιστορίας Αρχαιολογίας, κυρία Κωνσταντίνα Καρακώστα, την οποία και παρακαλούμε να έρθει στο βήμα. Αξιότιμε κύριε Πρίτανη, αξιότιμε κύριε Γενική Γραμματέα του Υπουργείου Εσωτερικών, κύριε Μπαλέρμπα, αξιότιμη κυρία Γεροπαναγιώτη, Πρόεδρε του Πολιτιστικού Οργανισμού του Δήμου Πατρέων, αξιότιμε προσκεκλημένοι μας κύριε Μπίτον, κυρίες και κύριοι Αντιπριτάνης, κύριοι Κοσμήτορες, κυρίες Πρόεδροι, αγαπητοί συνάδελφοι και μέλη της πανεπιστημιακής κοινότητας, κυρίες και κύριοι. Το Πανεπιστήμιό μας τιμά σήμερα για την σπουδαία προσφορά του στον ελληνισμό και ιδιαίτερα για το πλούσιο ακαδημαϊκό και εκπαιδευτικό του έργο, τον ομότιμο καθηγητή νεοελληνικής και βυζαντινής ιστορίας, γλώσσας και λογοτεχνίας του King's College του Λονδίνου, Ρόντρικ Μπίτον. Υποδεχόμαστε έναν μεγάλο Έλληνα που επιχείρησε να ερμηνεύσει επιστημονικά τον τρόπο που οι σύγχρονοι Έλληνες αντιλαμβάνονται την ιστορική τους πορεία ως έθνος, χωρίς όμως να επικεντρώνεται αποκλειστικά στην αρχαία ελληνική κληρονομιά. Αντίθετα, μάλιστα, αναζητά τις απαντήσεις των σύγχρονων προκλήσεων στον μεσαιωνικό και νεότερο ελληνικό πολιτισμό. Αναφορικά με το ιστορικό του έργο για την οικονομία του χρόνου, θα σταθώ στις εκδόσεις εκείνες που διαβάστηκαν περισσότερο από το ελληνικό αναγνωστικό κοινό. Το πιο πρόσφατο βιβλίο του τιμόμενου κυκλοφόρησε στο τέλος του 2022 με τίτλο «Έλληνες, μια παγκόσμια ιστορία». Όπως προκύπτει ευθύς εξ αρχής από τον τίτλο, σκοπός του είναι να αναδείξει τη σημασία που έχει η ιστορία της Ελλάδας όχι μονάχα για εμάς τους Έλληνες, αλλά για ολόκληρο τον κόσμο. Ο ίδιος ο συγγραφέας, μάλιστα, εξηγεί από τις πρώτες κιόλας σελίδες την επιλογή του να χαρακτηρίσει αυτήν την ιστορία παγκόσμια ως εξής. Με διαφορετικούς τρόπους, οι απόγονοι των αρχαίων Ελλήνων αλληλεπιδρούν επί αιώνες με όλων των ειδών τους ανθρώπους και σε όλο το γνωστό ή προσβάσιμο κόσμο της εποχής τους. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο το βιβλίο αποκαλείται παγκόσμια ιστορία. Το 1500 π.Χ. αποτελεί τη χρονική αφετηρία για να ξεκινήσει μια περιδιάβαση 4 χιλιετιών σε όλη την υδρόγειο. Από τους αρχαιολογικούς θησαυρούς του Αιγαίου, την εποχή του Χαλκού και τους μύθους των θεών, φτάνουμε τελικά στο σήμερα. Για τον Ρόντρικ Μπίτον η γλώσσα διαδραματίζει κυρίαρχο ρόλο σε όλη αυτή τη διαδρομή και ο ίδιος καταφέρνει αριστοτεχνικά να αφηγηθεί την ελληνική ιστορία σε σχέση με την επίδραση που άσκησε κάθε φορά στο παγκόσμιο γίγνεσθε. Το καλοκαίρι του 2021, με αφορμή τον εορτασμό των 200 χρόνων από την έναρξη της Επανάστασης, ο ομότιμος καθηγητής κυκλοφόρησε το βιβλίο του «Η Ελληνική Επανάσταση του 1821 και η παγκόσμια σημασία της». Πρόκειται για μία σύντομη έκδοση που σκοπό έχει να καταδείξει τη μετάβαση στη νέα εποχή, αυτή του τέλους των αυτοκρατοριών και της ανάδυσης των εθνών κρατών. Κατά το συγγραφέα,
πρέπει να σταθεί κανείς με προσοχή στο γεγονός ότι ήταν οι Έλληνες του 19ου αιώνα, όχι οι αρχαίοι, εκείνοι που συγκρότησαν, όπως χαρακτηριστικά σημειώνει, το πρώτο επιτυχημένο εθνικοαπελευθερωτικό κίνημα στον παλαιό κόσμο, μετά τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, παράλληλα με τα παρεμφερή κινήματα στη Νότια Αμερική και πριν από τις πιο οικίες σε εμάς εθνικές ενοποιήσεις στην Ευρωπαϊκή Ήπειρο. Οι Έλληνες, γράφει, ακολούθησαν ένα δρόμο τον οποίο μέχρι τότε, το 1830, κανένας λαός στον παλαιό κόσμο της Ευρώπης δεν είχε διαβεί με επιτυχία. Η Επανάσταση λοιπόν του 1821 διακρίνεται από το βαλκανικό πλαίσιο γιατί εξ αρχής απευθύνεται στην Ευρώπη. Τον ισχυρισμό αυτό διαβεβαίωνουν τόσο οι αρχικές διακηρύξεις όσο και οι κατοπινές διπλωματικές ενέργειες που στόχο είχαν την αναγνώρισή της από τις μεγάλες δυνάμεις. Αυτή η διεθνής διάσταση, η οποία ήταν ορατή και στον προσανατολισμό πολιτικών ανδρών, αποτελεί την ουσιώδη διαφορά της από τα υπόλοιπα κινήματα και συνιστά το λόγο της επιτυχίας της. Η σύντομη ιστορική περιδιάβαση της επαναστατικής δεκαετίας, οι εύστοχες επισημάνσεις και τα επιγραμματικά πορτρέτα πρωταγωνιστών επιτυγχάνουν να οδηγήσουν τον αναγνώστη στο συμπέρασμα ότι η Ελληνική Επανάσταση υπήρξε ένας μεγάλης εμβέλειας γεγονός που, όπως υπογραμμίζει ο συγγραφέας, αναδιαμόρφωσε το γεωπολιτικό σκηνικό της Ευρωπαϊκής Υπήρου ή μάλλον για την ακρίβεια μεγάλου μέρους του κόσμου. Το βιβλίο «Ελλάδα, βιογραφία ενός σύγχρονου έθνους» κυκλοφόρησε στα ελληνικά το 2020. Ξεκινά από τον Ιούλιο του 1718, όταν ορίζονται τα σύνορα της χριστιανικής Ευρώπης με τη μουσουλμανική αυτοκρατορία, με την υπογραφή της συνθήκης του Πασάροβιτς, και φτάνει μέχρι το 2015. Μέσα από τις σελίδες του, ο συγγραφέας επιχειρεί να προσεγγίσει την Ελλάδα ως μια διαρκώς εξελισσόμενη ύπαρξη, αναδεικνύοντας ιστορικά επαναλαμβανόμενα μοτίβα που οδήγησαν μέχρι τις πολύ πρόσφατες πολιτικές, κοινωνικές και οικονομικές αναταράξεις της χώρας, με μοναδικό σκοπό αυτά να λειτουργήσουν παραδειγματικά για το μέλλον. Το δίπολο Ανατολής και Δύσης θεωρεί ότι επηρεάζει τη διαμόρφωση της συλλογικής ταυτότητας από τη δημιουργία του ελληνικού κράτους μέχρι και σήμερα, καθώς είναι σταθερά παρόν στα πολιτικά και κοινωνικά δρόμενα της χώρας. Ο Ρόντρικ Μπίτον στέκεται ιδιαίτερα στην περίπτωση του ανώνυμου Έλληνα της ελληνικής νομαρχίας, όπου εντοπίζει μια σημαντική διάσταση στη χρήση του ονόματος Έλληνες. Γράφει λοιπόν: «Οι σύγχρονοι δεν ήταν πια απλώς απόγονοι των Ελλήνων, όπως ήταν για τον Κοραή και τον Ρήγα. Δεν ήταν ούτε οι νέοι, οι σύγχρονοι Έλληνες, όπως είχαν γίνει στη γεωγραφία νεωτερική, των Φιλιππίδη και Κωνσταντά, το 1791. Ήταν Έλληνες. Σήμερα μπορεί να είναι δύσκολο για μας να εκτιμήσουμε πόσο σημαντικό ήταν αυτό το βήμα το 1806. Στην πραγματικότητα, μετέφερε στην ελληνική γλώσσα μια κλασική, από καιρό χρήση στις γλώσσες της υπόλοιπης Ευρώπης, στις οποίες οι λέξεις Ελλάδα και Έλληνες εξέφραζαν έναν ιστορικό πολιτισμό, μια γεωγραφική περιοχή και τους τωρινούς κατοίκους της. Οι τελευταίες σελίδες του βιβλίου αναφέρονται στην πλέον πρόσφατη ιστορία της χώρας μας, στην πολιτική και κοινωνική κατάσταση που επικρατούσε την περίοδο των μνημονίων, για να κλείσουν με μια παράγραφο που αποτυπώνει πλήρως τον τρόπο που ο συγγραφέας επιθυμεί να αντιλαμβανόμαστε την πορεία μας στην ιστορία, αλλά και να κατανοούμε τις μελλοντικές προοπτικές μας. Καθώς οι Έλληνες ετοιμάζονται να γιορτάσουν το 2021 τα 200 γενέθλια του ελληνικού έθνους κράτους, μπορούν να υπερηφανεύονται για ένα επίτευγμα που εξ αρχής και από τη φύση του δεν πραγματοποιήθηκε με την απομόνωση, αλλά σε συνεργασία με άλλους Ευρωπαίους για κάθε δύσκολο βήμα αυτού του δρόμου. Δεν θα μπορούσε να γίνει διαφορετικά. Και αυτό γιατί η Ελλάδα, όπως την κατανοούμε ή την παρανοούμε, ήταν πάντα μέρος της σύγχρονης ταυτότητας της Ευρώπης. Ολοκληρώνοντας πολύ σύντομα την ομιλία μου, όπως επιτάσσει ο χρόνος, θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας τη μεγάλη συγκίνηση που νιώθω, κρατώντας σήμερα στα χέρια μου εδώ μια παλιά έκδοση του βιβλίου του κυρίου Μπίτον, «Εισαγωγή στη νεότερη ελληνική λογοτεχνία». Ήταν ακριβώς πριν από 20 χρόνια, το 2003, όταν διάβαζα το βιβλίο αυτό για να το δώσω εξετάσεις ως προπτυχιακή φοιτήτρια. Και σήμερα στέκομαι εδώ για να σας εκφράσω κι εγώ από την πλευρά μου την ιδιαίτερη χαρά που αισθάνομαι, καθώς το τμήμα μου υποδέχεται στην ευρύτερη οικογένειά του τον καταξιωμένο επιστήμονα Ρόντρικ Μπίτον, προσφέροντάς του την ύψιστη επιστημονική διάκριση του Πανεπιστημίου, αυτή του επίτιμου διδάκτορα. Δεν μπορώ, ωστόσο,
να κρύψω πως από την πρώτη στιγμή που ξεκίνησα να γράφω για τη σημερινή εκδήλωση, μου ερχόταν διαρκώς στο μυαλό η 28η Μαρτίου, όταν ο κύριος Μπίτον ορκίστηκε υποταγή στην πατρίδα και υπακοή στο Σύνταγμα και τους νόμους της Ελλάδας κατά την τελετή της τιμητικής πολιτογράφησής του ως Έλληνας πολίτης. Και την ίδια στιγμή θυμάμαι πως με αφορμή την επέτειο για τα 200 χρόνια από το 1821 τόνιζε ότι ο Έλληνας θα ανήκει πάντα στην οικογένειά του, στο σόι του και στην πατρίδα του. Αγαπητέ κύριε Μπίτον, ως Έλληνας και πλέον ως επίτιμος διδάκτορας ιστορίας ενός ελληνικού πανεπιστημίου, είμαι σίγουρη πως ενώ θα είστε απόλυτα αφοσιωμένος πολίτης, θα εξακολουθήσετε να μας προσφέρετε μια εξίσου γενναία και ουσιαστική πρόσληψη της ελληνικής ιστορίας. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ και εμείς την κυρία Καρακώστα. Και τώρα ακολουθεί η ανάγνωση του ψηφίσματος και του τίτλου του επιτίμου διδάκτορος από τον Πρίτανη του Πανεπιστημίου Πατρών. Ψήφισμα. Τύχη αγαθή. Πριτανεύοντος εν το Πανεπιστημίο Πατρών Χρήστου Μπούρα, προεδρευούσης δε εν το τμήμα τη Φιλολογίας Εφημίας Καρακάτζα, άμα δε και συσσαγόμενο του τμήματος τούτου, έδοξεν ομοθήμος επιδίπερ Ρόντερικ Μπίτον, ανήρ επιφανής, εις τα νεοελληνικής και βυζαντινής ιστορίας, γλώσσης και φιλολογίας έργα, τα μάλα επιδούς, εκ της πολυθρύλου του εκείνης κανταυρυγίας ορμόμενος και εξόχως πραγματευόμενος μεγάλος, εν της τούτων θεράπουσιν, αναδέδεικτε και τες σοφές δασκαλίαστε και συγγραφές μέγιστα μεν, εις την των δημόδων ασμάτων και λοιπόν νεοελληνικών λογοτεχνημάτων, ιδία δε, εις την της ελληνικής ιστορικής διαχρονίας ανάπτυξη συνέβαλε, ον ένεκα, της εψίστης των τιμών εν τη ξένη ηξίωτε, επένεσετε αυτόν και το τμήμα φιλολογίας διδάκτορα επίτιμον ανακηρύξε, το δε ψήφισμα τόδε, εν μευράνη αναγράψε, και τον του Πανεπιστημίου πρίτανη δημοσία εν τη αιθούση τελετών αναγνώντα και τα στιμάς ανυπώντα επιδούνε, αυτό το τιμωμένο ή αν ημέρα η αναγόρευσης γέννητο, καθάν ενόμιστε. Εγένεται τόδε εν Πάτρες, 3η μηνός Οκτωβρίου, έτη 3ο τε και 20 και δυσχυλιοστό, ο πρίτανης Χρήστος Μπούρας. Ελληνική Δημοκρατία. Πριτανεύοντας εν το Πανεπιστημίου Πατρών Χρήστου Μπούρα, καθηγητή του Τμήματος Μηχανικών Ηλεκτρονικών Υπολογιστών και Πληροφορικής, προεδρευούσης εν το Τμήμα της Φιλολογίας, Εφημίας Καρακάτζα, καθηγήτριας του Τμήματος Φιλολογίας, Ρόντερικ Μπίτον, ομότιμος καθηγητής Νεοελληνικής και Βυζαντινής Ιστορίας, Γλώσσης και Φιλολογίας, έδρα Κοραής, στο Βασιλικό Κολέγιο του Λονδίνου και πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου της Βρετανικής Σχολής Αθηνών, αποδόγματος ομοθήμου του Τμήματος Φιλολογίας εις τους επιτίμους διδάκτορας του Τμήματος τούτου του Πανεπιστημίου ενεκρίθη, εγένετο εν Πάτρες, 3η μηνός Οκτωβρίου, έτη 3ο τε και 20 και δυσχυλιοστό, ο πρίτανης Χρήστος Μπούρας, η πρόεδρος του Τμήματος Φιλολογίας Εφημία Καρακάτζα. Ψήφισμα τύχη αγαθή. Πριτανεύοντας εν το Πανεπιστημίο Πατρών Χρήστου Μπούρα, προεδρευώσεις δε εν το Τμήμα της Ιστορίας Αρχαιολογίας Έλλης Λεμονίδου, άμα δε και εις εισαγιόμενο του τμήματος τούτου έδοξεν ομοθήμος, επιδίπερ Ρόντερικ Μπίτον, ανήρ επιφανής, εις τα νεοελληνικής και βυζαντινής ιστορίας, γλώσσης και φιλολογίας έργα τα μάλα επιδούς, εκ της πολυθρυλή του εκείνης κανταυρυγίας, ορμόμενος και εξόχως πραγματευόμενος μεγάλος, εν της τούτων θεράπους ανέδεικτε και τα σοφές δασκαλίεστε και συγγραφές μέγιστα, μεν εις την δημοδών ασμάτων και λοιπόν νεοελληνικών λογοτεχνημάτων, ιδία δε εις την της ελληνικής ιστορίας διαχρονίας ανέπτυξη συνέβαλε, ον ένεκα της υψίστης των τιμών, εν τη ξένη ηξίωτε, επενέσετε αυτόν και το Τμήμα Ιστορίας Αρχαιολογίας, διδάκτορα επίτιμον ανακηρύξε, το δε ψήφισμα τόδε εν μευράνια αναγράψε και τον του Πανεπιστημίου πρίτανη δημοσία, εν τη αιθούση τελετών αναγνώντα και τα στιμάς ανυπώντα επιδούνε, αυτό το τιμωμένο, ή αν ημέρα η αναγόρευσης γέννηται καθά νενόμιστε. Εγένεται τόδε εν Πάτρες, 3η μηνός Οκτωβρίου, έτη 3ο και 20 και δυσχυλιοστό,
ο πρίτανης Χρήστος Μπούρας. Ελληνική Δημοκρατία. Πριτανεύοντας στην Πανεπιστημίου Πατρών Χρήστου Μπούρα, καθηγητή του Τμήματος Μηχανικών, Ηλεκτρονικών Υπολογιστών και Πληροφορικής, προεδρευούσης εν το τμήμα της Ιστορίας Αρχαιολογίας Έλλης Λεμονίδου, αναπληρώτριας καθηγήτριας του Τμήματος Ιστορίας Αρχαιολογίας Ρόντερικ Μπίτον, ομότιμος καθηγητής Νεοελληνικής και Βυζαντινής Ιστορίας, Γλώσσας και Φιλολογίας έδρα Κοραής στο Βασιλικό Κολέγιο του Λονδίνου και πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου της Βρετανικής Σχολής Αθηνών, αποδόγματος ομοθήμου του Τμήματος Ιστορίας Αρχαιολογίας, εις τους επιτήμους διδάκτορας του τμήματος τούτου του Πανεπιστημίου ενεκρίθη. Εγένετο εν Πάτρες, 3η του μηνός Οκτωβρίου, έτη 3ο και 20ο και δυσχιλιοστό, ο πρίτανης Χρήστος Μπούρας, η πρόεδρος του Τμήματος Ιστορίας Αρχαιολογίας Έλλη Λεμονίδου. Και τώρα ακολουθεί αναγόρευση του Ρόντερικ Μπίτον σε επίτιμο διδάκτορα του Τμήματος Φιλολογίας από την πρόεδρο κυρία Καρακάντζα. Αναγόρευσης. Επειδή το Τμήμα Φιλολογίας του Πανεπιστημίου Πατρών τον Ρόντερικ Μπίτον άξιον απέφυνε του επιτήμου διδακτορικού αξιώματος, ο δε πρίτανης του Τμήματος Γνώμη επινεύει, δια ταύτα εγώ, η Εφημία Καρακάντζα, καθηγήτρια του Τμήματος Φιλολογίας, νυν δε του Τμήματος Πρόεδρος, χρωμένη τη δυνάμει ειν παρά των πανεπιστημιακών νόμων και του Τμήματος έχω, λαβούσα τον Ρόντερικ Μπίτον, ομότιμον καθηγητή Νεοελληνικής και Βυζαντινής Ιστορίας, Γλώσσας και Φιλολογίας έδρα Κοραής, στο Βασιλικό Κολέγιο του Λονδίνου και Προέδρου του Διοικητικού Συμβουλίου της Βρετανικής Αρχαιολογικής Σχολής Αθηνών, επίτιμον διδάκτορα του Τμήματος Φιλολογίας του Πανεπιστημίου Πατρών, δημοσία αναγορεύω και πάσα στας προνομίας, τα στο πανεπιστημιακό τούτο αξιώματι, παρεπομένας αυτό απονέμω. Εγένετο εν Πάτρες, 3η μηνός Οκτωβρίου, έτη 3ο και 20ο και δυσχιλιοστό. Η πρόεδρος του Τμήματος Φιλολογίας, Εφημία Καρακάντζα. Και τώρα ακολουθεί αναγόρευση του Ρόντερικ Μπίτον σε επίτιμο διδάκτορα του Τμήματος Ιστορίας Αρχαιολογίας από την πρόεδρο του Τμήματος, κυρία Λεμονίδου. Επειδή το Τμήμα Ιστορίας Αρχαιολογίας του Πανεπιστημίου Πατρών, το Ρόντερικ Μπίτον άξιον απέφυνε του επιτήμου διδακτορικού αξιώματος, ο δε πρίτανης του Τμήματος Γνώμη επινεύει, δια ταύτα εγώ, η Έλλη Γεωργίου Λεμονίδου, αναπληρώτρια καθηγήτρια του Τμήματος Ιστορίας Αρχαιολογίας, νυν δε του Τμήματος τούτου πρόεδρος, χρωμένη τη δυνάμει ειν παρά των πανεπιστημιακών νόμων και του Τμήματος έχω, λαβούσα το Ρόντερικ Μπίτον, ομότιμον καθηγητή Νεοελληνικής και Βυζαντινής Ιστορίας, Γλώσσας και Φιλολογίας, έδρα Κοραής στο Βασιλικό Κολέγιο του Λονδίνου και πρόεδρον του Διοικητικού Συμβουλίου της Βρετανικής Σχολής Αθηνών, επίτιμο διδάκτορα του Τμήματος Ιστορίας Αρχαιολογίας του Πανεπιστημίου Πατρών, δημοσία αναγορεύω και πάσα στας προνομίας τα στο πανεπιστημιακό τούτο αξιώματι, παρεπομένας αυτό απονέμω. Εγένετο εν Πάτρες, 3η μηνός Οκτωβρίου, έτη 3ο τε και 20ο και δυσχιλιοστό, η πρόεδρος του Τμήματος Ιστορίας Αρχαιολογίας, Έλλη Γεωργίου Λεμονίδου. Και τώρα, κυρίες και κύριοι, ακολουθεί η περιένδυση του τιμόμενου με την Τίβενο και η επίδοση του μεταλλείου του Πανεπιστημίου Πατρών από τον πρίτανη του Πανεπιστημίου στον τιμόμενο.
Κυρίες και κύριοι, ακολουθεί η ομιλία του τιμόμενου. Αξιότιμε κύριε Πρίτανη, αξιότιμε κύριε Γενικέ, αξιότιμες και αξιότιμοι συνάδελφοι, φοιτήτριες και φοιτητές του Πανεπιστημίου Πατρών, αγαπητοί φίλες και φίλοι. Σας μιλώ, όπως φαντάζεστε, με πολύ, ομολογώ, συγκίνηση. Πώς θα μπορούσα να φανταστώ τότε που για πρώτη φορά ξεμπάρκαρα στο λιμάνι της Πάτρας, γυμνασιόπεδο σε οικογενειακές διακοπές, ότι πάνω από μισόν αιώνα αργότερα θα βρεθώ εδώ, στο εμβληματικό κτίριο της διοίκησης του Πανεπιστημίου Πατρών, ντυμένος με τη τίβαινα του επίτιμου διδάκτορα και να ακούσω τα τόσα τιμητικά λόγια όσα μόλις ακούσαμε από τους προηγούμενες ομιλητές. Οι χρονολογικές συμπτώσεις είναι συγκινητικές και για άλλους ακόμα λόγους. Η πρώτη αυτή επαφή μου με την πόλη σας έγινε εν έτη 1967 το καλοκαίρι. Η Ελλάδα, όπως ξέρετε όλοι, μόλις είχε βυθιστεί στη σκοτεινή επταετία της Χούντας. Και το Πανεπιστήμιο Πατρών, όπως θα μάθω πολλά χρόνια αργότερα, μόλις τότε, λίγα χρόνια προηγουμένως, είχε αρχίσει να λειτουργεί. Σήμερα, το Πανεπιστήμιο μπορεί να θεωρηθεί ακόμα σχετικά νέο, όπως κλείνει τα 60 χρόνια από την ίδρυσή του, που θα γίνει, όπως ξέρουμε όλοι, του χρόνου. Εμείς οι άνθρωποι, λιγότερο. Είναι η ώρα, εννοείται, για ευχαριστίες. Και με την ευκαιρία αυτή θα ήθελα να ευχαριστήσω από τα βάθη της καρδιάς μου δύο ανθρώπους οι οποίοι τελευταία μου παραστάθηκαν και με υποστήριξαν με τη φιλία και την εμπιστοσύνη τους. Εννοώ τον κύριο Γιάννη Στουρνάρα, διοικητή της Τράπεζας της Ελλάδος, και την κυρία Μάχη Γεωργακοπούλου, πρόεδρο των Hellenic Female Leaders στο Λονδίνο, η οποία, όπως μάλλον ξέρετε όλος ο κόσμος εδώ, είναι και πατρινή και τοπική πατριώτισσα ως το Μεδούλι. Ευχαριστώ πολύ θερμά τον πρίτανη του Πανεπιστημίου Πατρών, κύριο Χρήστο Μπούρα, τις προέδρους και τις εκπροσώπους των δύο τμήματων της φιλολογίας και της ιστορίας αρχαιολογίας που μίλησαν και τους συναδέλφους τους που με ψήφισαν. Άλλο δείγμα εμπιστοσύνης εκ μέρους όλων σας είναι η επιτιμοποίηση αυτή. Και σας βεβαιώνω ότι ως επίτιμος διδάκτορ του Πανεπιστημίου Πατρών θα πασχίσω πάντοτε να μην σας απογοητεύσω. Και τώρα στο κυρίως θέμα, η αλληλεγγύη των νεοελληνιστών και το μέλλον των νεοελληνικών σπουδών. Το 2010 διακινδύνευε το τμήμα Βυζαντινών και νεοελληνικών σπουδών στο King's College του Λονδίνου. Μικρή παρέκβαση. Δεν είναι ακριβώς βασιλικό κολέγιο. Το βασιλικό είναι η αποδοχή του Royal, που έχει κάποια θεσμική σημασία στην Αγγλία. Αυτό είναι κολέγιο του βασιλιά. Δηλαδή, ο Γιώργος ο Τέταρτος ήταν, ας πούμε, ο προσωπικός πάτρονας δικός μας. Τέλος παρέκβασης. Αλλά ξέρω, εξελινίζεται δύσκολα και λίγο άγρα, το King's College, τέλος πάντων. Περνούσα το πανεπιστήμιο τότε, μιλάμε για 2010. Μία από τις κατά καιρούς οικονομικές κρίσεις που είναι έμφυτες δυστυχώς στο σύστημα τριτοβάθμιας εκπαίδευσης στο Ηνωμένο Βασίλειο. Υπήρχε λόγος για συγχώνευση, φαινόμενο όχι άγνωστο ακόμα και εδώ στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια. Μπροστά στις οικονομικές
πιέσεις της στιγμής, οι αρχές του Πανεπιστημίου αποφάσισαν ότι οι νεοελληνικές σπουδές είναι πολυτέλεια. Από μέσα από το Πανεπιστήμιο η αντίσταση είναι μετρημένη. Όλα τα τμήματα διακινδύνευαν. Τι να πούνε, να σωθεί το νεοελληνικό. Αλλά έξω έγινε άλλος. Δεν θα το περίμενε κανείς. Αλλά από κάθε γωνιά της Ιφιλίου έφτασαν επιστολές διαμαρτυρίας από Έλληνες, από τον απόδημο ελληνισμό, από τους πανταχού και διασκορπισμένους νεοελληνιστές του εξωτερικού, όπως και από τους νεοελληνιστές της Ελλάδας και της Κύπρου. Ποιοι ήταν ακριβώς αυτοί που έγραψαν γράμματα δεν μάθαμε ποτέ και ούτε πρόκειται να μάθουμε. Φαντάζομαι ότι από το δικό σας πανεπιστήμιο έφτασαν μηνύματα. Εσείς ξέρετε ποιοι είστε. Και εισακούστηκαν. Τόσο υπήρξε το κύμα διαμαρτυρίας και από τόσα πολλά μέρη και τόσες διάφορους φορείς, ότι πίστηκαν επιτέλους οι πανεπιστημιακές αρχές ότι όταν μιλάμε για νεοελληνικές σπουδές δεν μιλάμε για πολυτέλεια. Έστω και λίγοι, εκεί που βρίσκονται σκορπισμένοι σε πολλά πανεπιστήμια και ιδρύματα ανά όλο τον κόσμο, οι νεοελληνιστές υπάρχουν, έχουν φωνή και ξέρουν να δικαιολογήσουν την ύπαρξή τους. Τελικά, δεν συμφέρει ένα πανεπιστήμιο παγκόσμιας εμβέλειας με όνομα στις ανθρωπιστικές σπουδές να αγνοήσει τον ρόλο του νεότερου ελληνισμού στον πολιτισμό, στην ιστορία και στην πνευματική ζωή της σύγχρονης Ευρώπης, αν όχι και του κόσμου. Το πάθημα έγινε και μάθημα. Το χαρακτηρίζω εκ των υστέρων ως η αλληλεγγύη των νεοελληνιστών. Παρόλο αυτό, δεν σημαίνει ότι όλα είναι ρόδινα. Και οι συνάδελφοι εδώ ξέρουν ακριβώς τι εννοώ. Τις διάφορες πιέσεις που υφιστάμεθα. Και ακόμα στο δικό μου πανεπιστήμιο, αφού γλιτώσαμε τις περικοπές, να το πούμε με το όνομά τους, που μας απείλησαν το 2010, 5 χρόνια αργότερα, με κοινή απόφαση των δύο τμήματων, το τμήμα Βυζαντινών και Νεοελληνικών σπουδών, ενώθηκε με το πολύ μεγαλύτερο τμήμα κλασικών σπουδών, ώστε να δημιουργήσουν ενιαίο τμήμα όπου διδάσκονται, όπως γίνεται και σήμερα, διδάσκονται η ελληνική γλώσσα και ο ελληνικός πολιτισμός από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα. Σαν αποτέλεσμα, στο King's College του Λονδίνου, εφ' εξής, ο προπτυχιακός φοιτητής έχει τη δυνατότητα να παρακολουθήσει ειδικά μαθήματα νεοελληνικής φιλολογίας ή και γλώσσας ή και ιστορίας μέσα στα πλαίσια ενός πτυχίου είτε στις κλασικές σπουδές, είτε στην συγκριτική φιλολογία, είτε στην ιστορία. Χάσαμε όμως το ειδικό πτυχίο στις νεοελληνικές σπουδές που είχαμε 50 χρόνια. Το ίδιο και σε μεταπτυχιακό επίπεδο μέχρι το Masters. Και χάρη στη λαμπρή υποστήριξη εκ μέρους γνωστών ελληνικών φορέων και Ελλήνων δωρητών, η έδρα Κοραής ζει και βασιλεύει στο Λονδίνο. Σημερινή κάτοχος της έδρας αυτής είναι η εξαίρετη κυρία Γκόντα Βαν Στέιν, η οποία έχει την ευθύνη για ένα δραστήριο διδακτορικό πρόγραμμα αφιερωμένο στις νεοελληνικές σπουδές. Ως τώρα σας μίλησα για τη δική μου εμπειρία και για το εξωτερικό. Καιρός είναι να συγχαρώ το Πανεπιστήμιο Πατρών, το οποίο ξεκίνησε και διακρίνεται στις θετικές επιστήμες και ιδιαίτερα στις ιατρικές. Το συγχαίρω για τη σταδιακή εξέλιξή του προς την κατεύθυνση των ανθρωπιστικών σπουδών, ανάμεσα στις οποίες εδώ στην Ελλάδα εννοείται ότι κύριο ρόλο παίζουν οι νεοελληνικές. Αν κατάλαβα καλά, ξεκινήσατε με τη θεατρολογία από το 1989. Προσθέθηκε το τμήμα φιλολογίας 5 χρόνια αργότερα, το 1994,
Ακολούθησε το τμήμα φιλοσοφίας το τέλος του αιώνα, 1999, και μόλις τώρα, το 2019, το τμήμα ιστορίας και αρχαιολογίας, σχεδόν νεογέννητο, να σας ζήσει. Έχει, πιστεύω, ιδιαίτερη σημασία η πορεία αυτή, ιδιαίτερα τονίζω σε μια εποχή όταν σε γενική κλίμακα πολλοί λένε ότι οι ανθρωπιστικές σπουδές φθήνουν. Για την τεράστια συμβολή των θετικών επιστημών και μάλιστα των ιατρικών που εξέχει το Πανεπιστήμιο Πατρών, ούτε είναι περιττός ο λόγος, δεν χωράει αμφιβολία. Τώρα που ζούμε στον ίσκιο μιας πανδημίας που μόλις πέρασε και ενός μέλλοντος που το επισκιάζουν η κλιματική αλλαγή και οι απρόβλεπτες συνέπειες της τεχνητής νοημοσύνης, κανένας δεν θα αρνηθεί τη σημασία της αντίστοιχης επιστημονικής αντιμετώπισης και πιο πολύ ακόμα όταν πρόκειται για την εκπαίδευση των μελλοντικών γενεών, που είναι η δουλειά εννοείται του Πανεπιστημίου. Αλλά, όπως αποδεικνύει ακριβώς η πορεία που ανέφερα εκ μέρους του Πανεπιστημίου Πατρών, η επιστήμη δεν σταματά εκεί. Οι ιατροί μπορούν να παρατείνουν τον όρο ζωής, αλλά ο σκοπός της ανθρώπινης ύπαρξης παραμένει έξω από τα όρια της ιατρικής επιστήμης. Τα τεχνολογικά εφευρήματα μπορούν είτε να ωφελήσουν είτε να βλάψουν τη ζωή μας, αλλά η τεχνολογία καθεαυτή, ελπίζω να συμφωνήσετε μαζί μου κύριε Πρίτανη που είστε ειδικός σε αυτά τα πράγματα, η τεχνολογία καθεαυτή είναι ουδέτερη. Εμείς οι άνθρωποι είμαστε που έχουμε την ευθύνη για το πώς το διαχειριζόμαστε, είτε για το καλό είτε για το κακό. Άρα πρέπει να ξέρουμε, όπως δεν το λέει και ο Ελίτης, που το όνομά του βέβαια μνημονεύεται εδώ στην ήθου, τι το καλό, τι το κακό. Και ούτω καθεξής. Όπως έγραψε ο νομπελίστας, ο Ελίτης, ο καθής και τα όπλα του. Αυτά βέβαια είναι γνωστά. Αλλά συγκεκριμένα όσο αφορά τις νεοελληνικές σπουδές, πώς μπορούν να τα βγάλουν πέρα. Τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν είναι πολύ διαφορετικά εδώ στην Ελλάδα από ότι είναι στο εξωτερικό. Πέρα από τις έκτηλες διαφορές, παίζει σημαντικό ρόλο, πιστεύω, η δομή των σπουδών στα αντίστοιχα συστήματα τριτοβάθμιας εκπαίδευσης. Στα ελληνικά πανεπιστήμια, η διαχωριστική γραμμή βασίζεται, όπως ξέρετε, στην επιστήμη. Φιλολογία από τη μία, ιστορία, αρχαιολογία από την άλλη. Και όχι στο αντικείμενό της. Γι' αυτό το λόγο, τμήματα φιλολογίας από τη μια μεριά και ιστορίας, αρχαιολογίας από την άλλη, ανέκαθεν βαδίζουν, σε όλα τα ελληνικά πανεπιστήμια όσο ξέρω, ανέκαθεν βαδίζουν σε χωριστούς, έστω και παράλληλους δρόμους. Αλλά και οι φιλόλογοι και οι ιστορικοί, ως ένα σημείο ακόμα και οι αρχαιολόγοι εδώ στην Ελλάδα, έχουν ως αντικείμενο της αντίστοιχης επιστήμης ολόκληρο το φάσμα του ελληνικού πολιτισμού από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα. Μέσα σε κάθε τμήμα, όπως είναι αναμενόμενο, ειδικεύονται σε διάφορους τομείς και διδάσκονται και φοιτητές, αντίστοιχα στην αρχαιότητα, στο Βυζάντιο ή στο νεότερο ελληνισμό. Αλλά αυτό γίνεται από μέσα. Η επιστήμη είναι πανοπτική, βλέπει το σύνολο. Αντίστοιχα στο εξωτερικό, και επιτρέψτε μου να πω ότι χάρηκα ιδιαίτερα να ακούσω τα πολύ θερμά λόγια προηγουμένως για τη σημασία εδώ στην Ελλάδα των σπουδών έξω. Γιατί εμείς που ζούμε και κάνουμε ό,τι μπορούμε έξω, καμιά φορά αισθανόμαστε αρκετά μακριά από εσάς εδώ στην Ελλάδα. Και είναι έτσι συγκινητικό να ακούσω προσωπικά ότι αυτά που κάνουμε εκεί μακριά, ας πούμε, στον τόπο μας, έχει απήχηση εδώ και το τιμάτε
εσείς, και στη συνέχεια θα καταλάβετε για ποιο λόγο το τονίζω αυτό το γεγονός. Στον αγγλόφωνο κόσμο τουλάχιστον, τον οποίο γνωρίζω καλύτερα, η βάση των νεοελληνικών σπουδών συνήθως είναι διεπιστημονική. Ακραία περίπτωση ο τίτλος της έδρας Κοραή στο Λονδίνο, που ο πρώην δικός μου τίτλος, που αναφέρεται στην νεοελληνική και βυζαντινή ιστορία, γλώσσα και φιλολογία. Απίθανο ένας μόνο καθηγητής να έχει τα προσόντα και στην ιστορία και στη γλωσσολογία και στη φιλολογία. Πώς να γίνει αυτό? Είναι ανέφικτο. Αλλά υποτίθεται ότι τουλάχιστον υπό την αιγίδα του θα διδάσκονται όλες οι επιστήμες αυτές και μάλιστα με συγκεκριμένο αντικείμενο σπουδών τον ελληνικό κόσμο των βυζαντινών και νεότερων χρόνων. Αλλά προσέξτε κάτι εδώ. Προσέξτε τι έχει μείνει έξω. Ο αρχαίος ελληνικός πολιτισμός. Η θέση των κλασικών σπουδών στο εξωτερικό, έστω και αν κλονίζεται σχετικά, ιδιαίτερα στην Αμερική τα τελευταία χρόνια, είναι πατροπαράδοτη. Γι' αυτό το λόγο άργησε πολύ να γίνει η συμφιλίωση των βυζαντινών και νεοελληνικών σπουδών από τη μία μεριά με τις κλασικές σπουδές, με την αρχαιολογία και η αρχαία ιστορία. Ενώ το αντίθετο είναι αυτονόητο ότι θα γίνει εδώ στην Ελλάδα. Αλλά όπως δείχνει το παράδειγμα του King's College του Λονδίνου που ανέφερα, αρχίζει να γίνεται γεγονός αυτή η συμφιλίωση των αρχαίων σπουδών με μεταγενέστερες. Και όχι μόνο στο δικό μου πανεπιστήμιο στο Λονδίνο. Τώρα, ας αναφερθώ σε άλλο ένα ίδρυμα που με ενδιαφέρει προσωπικά, επειδή οι δικές μου σπουδές ξεκίνησαν εκεί, εδώ και μισόν αιώνα και μάλιστα εδώ στην Ελλάδα, στην Αθήνα. Και τώρα έχω το προνόμιο να διατελώ πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου. Μιλώ για τη Βρετανική Σχολή Αθηνών, που προηγουμένως αναφέρθηκε. Πρόκειται για ένα διεπιστημονικό ερευνητικό κέντρο που λειτουργεί στην Αθήνα από τα τέλη του 19ου αιώνα. Κατά παράδοση έγινε γνωστό στους Αθηναίους ως Αγγλική Αρχαιολογική Σχολή. Αλλά από τις αρχές του δικού μας αιώνα η επίσημη ονομασία στα ελληνικά είναι η πιστή απόδοση της Αγγλικής British School at Athens. Η μετονομασία αυτή στα ελληνικά έγινε σκόπιμα, ώστε να γίνει ευρύτερα αντιληπτό εδώ στην Ελλάδα ότι η βρετανική συμβολή στις ελληνικές σπουδές επιτόπου δεν περιορίζονται στον παραδοσιακό χώρο της αρχαιολογίας. Στην πραγματικότητα, οι έρευνες που γίνονται στη Βρετανική Σχολή Αθηνών από μεταπτυχιακούς φοιτητές, μεταδιδακτορικούς ειδικούς επιστήμονες και επισκεπτόμενους καθηγητές από διάφορα πανεπιστήμια της Μεγάλης Βρετανίας και από αλλού, καλύπτουν όλη τη χρονολογική έκταση από την προϊστορία μέχρι σήμερα και περιέχουν όλους σχεδόν τους κλάδους των ανθρωπιστικών σπουδών, μαζί ακόμα με τις θετικές επιστήμες, όπως εφαρμόζονται στο θέμα των αρχαιολογικών ερευνών με βάση ένα ειδικό τεχνολογικό εργαστήριο. Εντάσσονται στον κύκλο σπουδών, ας πούμε, της σχολής μας, εντάσσονται πλήρως οι έρευνες γύρω από την νεότερη ελληνική ιστορία και πολιτισμού. Δείγμα των οποίων σας φέρνω είναι ένα ερευνητικό πρόγραμμα που αφιερώνεται στην ψηφιοποίηση, διάδοση και επιστημονική ανάλυση αδημοσίευτων αρχείων του φιλελληνισμού από την περίοδο της Ελληνικής Επανάστασης, τα οποία αρχεία φυλάγονται στη σχολή. Το πρόγραμμα αυτό, που χρηματοδοτείται από το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, λειτουργεί από την επαιτειακή χρονιά του 2021 και θα φτάσει σε πέρας του χρόνου. Παράλληλα,
Βρίσκομαι στην ευχάριστη θέση να σας φέρω μια είδηση που μπορεί να μην έχει φτάσει εδώ, μάλλον έχει φτάσει, τέλος πάντων, από τη γενετηρά μου Σκωτία. Ότι μόλις προκηρύχθηκε η πρώτη από 2 μόνιμες θέσεις στις νεοελληνικές σπουδές στο Πανεπιστήμιο του Εδιμβούργου. Πάλι πρόκειται για ένα τμήμα κλασικών σπουδών, με παράδοση στα αρχαία ελληνικά που ανάγεται στην περίοδο της αναγέννησης, το οποίο σταδιακά επεκτάθηκε, συμμορφώθηκε θα έλεγα, επεκτάθηκε ώστε να συμπεριλάβει από το 2016 τις βυζαντινές σπουδές και από το 2024 σκοπεύει να προσφέρει για πρώτη φορά στο Εδιμβούργο διδασκαλία και ερευνητικά προγράμματα και στις νεότερες ελληνικές σπουδές. Πάλι η πρωτοβουλία αυτή βασίζεται στην ένταξη των νεοελληνικών σπουδών μέσα σε προγράμματα σπουδών που παραδοσιακά εστίασαν αποκλειστικά στην αρχαιότητα. Έτσι, έστω και μέσα σε δίσεκτα χρόνια, όπως έλεγε ο αγαπητός μου Γιώργος Σεφέρης, οι προοπτικές για τις νεοελληνικές σπουδές και μέσα στην Ελλάδα και έξω δεν είναι και τόσο σκοτεινές όσο λένε μερικοί. Και όπου και να γίνονται στον κόσμο σήμερα, εξυπακούεται ότι δεν θα έχουν το παλιό όνομα, δεν πολύ πιστεύω ότι τέριαζε, αλλά είχαν κάποτε το όνομα της ομφαλοσκόπησης του έσωστρεφούς. Δεν πολύ πιστεύω, πάντως είχε αυτό το όνομα. Εξυπακούεται ότι σήμερα δεν έχει, δεν μπορεί να έχει, αποκλείεται. Είναι αυτονόητο σήμερα ότι η επιστημονική μελέτη της λεγόμενης ελληνικής πραγματικότητας δεν μπορεί παρά να γίνεται σε διεθνή κλίμακα. Και οι νεοελληνικές σπουδές του μέλλοντος δεν θα είναι μόνο διεθνείς, αλλά και διεθνικές. Μάλλον νεολογισμός στα ελληνικά, πάντως μεταφράζει το αγγλικό transnational, από ό,τι κατάλαβα. Τι εννοώ με αυτό? Δεν φτάνει μόνο να γίνονται οι νεοελληνικές σπουδές σε πολλές χώρες και να απευθύνονται όχι μόνο στους ίδιους τους απανταχού Έλληνες, αλλά και στο διεθνές κοινό. Αυτό ισχύει ήδη για τις σπουδές μας, έστω και σε σχετικά μικρή κλίμακα. Και φέρνουν λίγα παραδείγματα. Η Ευρωπαϊκή Εταιρεία Νεοελληνικών Σπουδών κάθε 2 χρόνια οργανώνει ένα μεγάλο συνέδριο με συμμετοχή από όλες τις χώρες της Ευρώπης και μέσα και έξω από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Πριν από λίγες εβδομάδες έγινε το 7ο Ευρωπαϊκό Συνέδριο στη Βιέννη. Δεν πρόλαβα αυτή τη φορά, αλλά σε άλλα συνέδρια της εταιρείας που παραβρέθηκα, η συμμετοχή ξεπέρασε τις 300 ανακοινώσεις. Σε 8 παράλληλες συνεδρίες μπορείτε να φαντάζεστε κάτι τέτοιο, νεοελληνικό συνέδριο. Και στην Αμερική, η αντίστοιχη Modern Greek Studies Association, Σύλλογος Νεοελληνικών Σπουδών, επίσης κάθε 2 χρόνια οργανώνει συνέδριο με μεγάλη συμμετοχή. Το τελευταίο έγινε στο Τορόντο του Καναδά πέρυσι τον Οκτώβρη. Αυτά για τη διεθνή διάσταση των νεοελληνικών σπουδών. Ώστε να γίνουν όμως πραγματικά διεθνικές, πρέπει να πάνε πιο πέρα από την αλληλεγγύη των νεοελληνιστών με τον οποίο ξεκινήσαμε, ώστε να επεκταθεί το ίδιο το αντικείμενο των σπουδών. Στη φιλολογία ήδη έχουμε λαμπρά παραδείγματα μελετών που αφιερώνονται σε αμοιβαίες σχέσεις ανάμεσα στη νεοελληνική και αλλόγλωσσες γραμματείας. Η νεοελληνική φιλολογία στο επίπεδο του πανεπιστημίου είναι σχεδόν αυτονόητο, είναι εν μέρει και συγκριτική φιλολογία. Στην ιστορία, η πρόσφατη επέτειος του 2021 προκάλεσε αρκετές καινούριες προσεγγίσεις, οι οποίες προσπάθησαν να αποδείξουν πώς ο εθνικός ξεσηκωμός των Ελλήνων μπορεί να ερμηνευτεί μέσα στα πλαίσια της λεγόμενης εποχής των επαναστάσεων του 19ου αιώνα και πώς επηρέασε την πανευρωπαϊκή διαμόρφωση του συστήματος δημοκρατικών εθνών κρατών που γνωρίζουμε σήμερα και ούτω καθεξής.
Τα παραδείγματα και οι μελλοντικές δυνατότητες πολλαπλασιάζονται επάπειρον. Και τελειώνω. Όπου και να μας οδηγήσουν οι νέοι αυτοί προβληματισμοί και οι νέοι ορίζοντες, είμαι αισιόδοξος για το μέλλον των νεοελληνικών σπουδών σε διεθνές επίπεδο, με διεθνή εμβέλεια και με περιεχόμενο διεθνικό. Και είμαι βέβαιος επίσης ότι εδώ στο Πανεπιστήμιο Πατρών, σε όλα τα τμήματα όσο ανέφερα προηγουμένως, οι σπουδές αυτές θα προκόψουν, θα γίνουν ακόμα πιο λαμπρές από ό,τι είναι σήμερα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την ακρόαση και για την τιμή. Ευχαριστούμε θερμά και εμείς τον τιμόμενο. Κυρίες και κύριοι, η τελετή αναγόρευσης ολοκληρώνεται με την υπογραφή του κυρίου Μπίτον στο βιβλίο των επιτήμων διδακτόρων του Πανεπιστημίου Πατρών και με τη λήψη ανεμνηστικών φωτογραφιών. Σας ευχαριστούμε πολύ όλους και όλους για την παρουσία σας. Στο φωαγέ ακολουθεί μια μικρή δεξίωση. Καλό σας βράδυ.